Άντε γαμίσου από το χαμ. Θέλουμε κατασκευή φτιάξουμε. Σκολιάστηκε όλο. Μποκ. Θέλουμε κατασκευή φτιάξουμε. Αλλά. Γιατί το έπαιξε όλο χαμ. Τι έφτασε εδώ χθες. Εδώ. Κοίτα πως έγινε. Έγινε. Τούτο εδώ. Θα γαμίσου ρε από εδώ. Θα γαμίσου μουνί από εδώ. Άστα κι άλλο μου τι μπηδώσε να σε κόρτιο τίποτα. Κοίτα τι φτιάξε μέσα γαμό του πουτάρα. Άντε γαμίσου ρε. Άντε γαμίσου ρε καμεδουλά. Ανάπηρο. Γιαγιά. Θέλω να δεις τι κατασκευή φτιάξε ο άντρας σου. Θα γαμίσεις τώρα. Κακός ο βαλάει. Έπρεπε να το βάλω από τα πλάκια εγώ. Ναι, αρχίδια, όπου και να το μέσα πες να φάμε. Και να πλακώσει και την ντομάτα στο τέλος, Κάει δουλειά ρε μαλάκα. Γαμώ την Παναγία σου. Ηλίθεια. Γεια